Hola a todos, mi nombre es Ana Belén Yuste y soy profesora de Biología en un instituto de Toledo, España. Pertenezco también a la red de embajadores del Pacto por el Clima de la Unión Europea. Përshëndetje nga Tirana, Shqipëri. Unë quhem Anisa Fejzo dhe jap mësim gjuhën e huaj angleze në një shkollë nëntëvjeçare. Unë gjithashtu jam dhe mësuese e certifikuar për klimën. Σκοπός μας είναι, μέσα από το βίντεο αυτό, να σας δώσουμε ιδέες που μπορείτε να αξιοποιήσετε στη διδασκαλία σας για να σχεδιάσετε και να αναπτύξετε μια δημιουργική αλληλεπίδραση μεταξύ της εκπαίδευσης για την αειφόρο ανάπτυξη και της εκπαίδευσης STEM. Αλλά πρώτα, ας δούμε τι είναι η εκπαίδευση STEM και τι είναι η εκπαίδευση για την αειφόρο ανάπτυξη. Η εκπαίδευση για την αειφόρο ανάπτυξη είναι μια ολιστική και μετασχηματιστική εκπαίδευση που επιτυχάνει το σκοπό της μετασχηματίζοντας τον κόσμο μας σε έναν αειφόρο κόσμο. Η εκπαίδευση STEM είναι μια διδακτική προσέγγιση η οποία ενσωματώνει περιεχόμενο, έννοιες, μεθοδολογίες και δεξιότητες από όλα τα γνωστικά πεδία STEM μέσα σε ένα αυθεντικό πλαίσιο με σκοπό την ενίσχυση της μάθησης. Με αυτόν τον τρόπο η εκπαίδευση STEM συμβάλλει στην ανάπτυξη της ικανότητας των μαθητών και μαθητριών μας να εφαρμόζουν γνώσεις και πρακτικές από όλα τα γνωστικά πεδία, STEM και μη STEM, για να επιλύουν αυθεντικά προβλήματα του πραγματικού κόσμου. Βλέπετε κάποιους κοινούς στόχους μεταξύ της εκπαίδευσης για την αειφόρο ανάπτυξη και της εκπαίδευσης STEM? Και οι δύο επιδιώκουν την επίλυση αυθεντικών προβλημάτων του πραγματικού κόσμου. Και ποια είναι τα προβλήματα του πραγματικού κόσμου? Στην πραγματικότητα, τα προβλήματα του πραγματικού κόσμου είναι όλα εκείνα που αντιμετωπίζονται από τους στόχους της αειφόρου ανάπτυξης. Οι στόχοι της αειφόρου ανάπτυξης, γνωστοί και ως παγκόσμιοι στόχοι, υιοθετήθηκαν από τα Ηνωμένα Έθνη το 2015 ως καθολική έκκληση για δράση για τον τερματισμό της φτώχειας, για την προστασία του πλανήτη και για τη διασφάλιση ότι μέχρι το 2030 όλοι οι άνθρωποι θα απολαμβάνουν την ειρήνη και την ευημερία. Έτσι, μπορούμε να πούμε ότι η εκπαίδευση STEM υποστηρίζει την εκπαίδευση για την αειφόρο ανάπτυξη, συμβάλλοντας στην επίλυση προβλημάτων του πραγματικού κόσμου και υποστηρίζοντας ταυτόχρονα τους παγκόσμιους στόχους. Και με βάση αυτό θα σας παρουσιάσουμε 3 μαθησιακά έργα STEM, μέσω των οποίων υποστηρίζονται οι στόχοι της αειφόρου ανάπτυξης για έναν υγιή πλανήτη, στον οποίο θα κυριαρχεί η ειρήνη και η ευημερία. Cada vez observamos con más frecuencia los cambios que el aumento del efecto invernadero provoca en nuestras ciudades. ¿Cómo podemos contribuir a que nuestras ciudades sean más resilientes? Esta fue la pregunta que les hice a mis alumnos para colaborar en el logro del Objetivo de Desarrollo Sostenible número 11, Ciudades y Comunidades Sostenibles. Decidieron comparar el rendimiento fotosintético de diferentes especies de plantas de jardinería para determinar cuál de ellas es más eficiente en la absorción de CO2 y así esta especie fuera la más utilizada en parques y jardines para contribuir mejor a la mitigación del cambio climático. Para el estudio se escogieron 4 especies de plantas de las más comúnmente utilizadas en el acondicionamiento de parques y jardines. El rendimiento fotosintético de estas plantas se midió de 2 formas, por el cálculo de la producción primaria neta y por su consumo de CO2. Para esto último se construyó una estructura hermética individual con alambre de hierro y plásticos. A continuación se instalaron sensores de CO2, temperatura del aire y sensor de humedad en cada una de las plantas. Los sensores fueron cableados y programados con Arduino. Tras los experimentos se obtuvo que las 2 plantas que más CO2 absorben son las coníferas, probablemente debido a que su hoja es rugosa y pueden incorporarlo mejor. Ο πληθυσμός των επικονιαστών μειώνεται χρόνο με το χρόνο και ως αποτέλεσμα μειώνεται και η παραγωγή της τροφής μας. Αυτό συμβαίνει εξαιτίας της αλόγιστης χρήσης φυτοφαρμάκων και ζυζανιοκτώνων που μαζί με τις ασθένειες των φυτών εξοντώνουν και τους επικονιαστές. Επίσης, η οικιστική και τουριστική ανάπτυξη οδηγούν σε απώλεια των ενδιαιτημάτων των επικονιαστών, αφού σημαντικό μέρος της γης χρησιμοποιείται για την ανέγερση οικιστικών και τουριστικών μονάδων, αλλά και άλλων τουριστικών δραστηριοτήτων, όπως για παράδειγμα τα γήπεδα γκολφ. Ένας άλλος λόγος για τον οποίο ο πληθυσμός των επικονιαστών μειώνεται είναι η κλιματική αλλαγή και οι επιπτώσεις της, όπως τα ακραία καιρικά φαινόμενα, η ξηρασία και οι πλημμύρες. Τι μπορείτε να κάνετε ως εκπαιδευτικοί για να βοηθήσετε τους επικονιαστές? Ένα STEM project φυσικά. Μέσω του μαθησιακού έργου STEM «Σώστε τους επικονιαστές», οι μαθητές και οι μαθήτριες εισάγονται στον υπέροχο κόσμο των επικονιαστών, υποστηρίζοντας παράλληλα
τον στόχο της αηφόρου ανάπτυξης 15 ζωή στη στεριά και τον στόχο της αηφόρου ανάπτυξης 12 υπεύθυνη παραγωγή και κατανάλωση. Αξιοποιώντας την υπαίθρια εκπαίδευση, μελετούν τους επικονιαστές στο φυσικό τους περιβάλλον, ενώ με τη συμβολή της εκπαιδευτικής ρομποτικής διερευνούν τους κινδύνους που αντιμετωπίζουν οι επικονιαστές, κατανοούν τη χρησιμότητά τους για τον άνθρωπο και προτείνουν εναλλακτικές λύσεις στο πρόβλημα. Καταλήγουν στη δημιουργία ενός ξενοδοχείου εντόμου, χρησιμοποιώντας υλικά χαμηλού κόστους και στην οργάνωση εκστρατείας ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης για την προστασία των επικονιαστών, αλλά και στην προώθηση του ξενοδοχείου εντόμων ως μια καλή πρακτική. Sektori i energjisë ka një ndikim të madh në klimë. Kjo është arsyeja pse unë nuk kërkova nxënësve të mi të gjeni një mënyrë për të reduktuar këto ndikime dhe të përqendrojnë punën e tyre në SDG 7, energji e përballueshme dhe e pastër, dhe SDG 13, veprimi për klimën. Pse të kurseni energji? Si lidhet ndryshimi i klimës me mullinë të erës? Deri në vitin 2050, më shumë se 1/3 e energjisë së botës do të vijë nga era. Teknologjia e erës jo vetëm që jep një kontribut jetik në luftën kundër ndryshimeve klimatike, por gjithashtu mbështet ekonomitë lokale, duke krijuar vende pune dhe duke ndihmuar komunitetet që kanë fermat e erës. Bazuar në këtë arsye, nxënësit e mi vendosën të punojnë për krijimin e një mulliri me erë. Ata përdorën bateri, një dritë, letër dhe pllak Arduino. Kur ndizni dritën, mulliri me erë do të funksionojë dhe do të gjenerojë energji të pastër. Turbinat me erë nuk lëshojnë emetime që mund të ndotin ajrin ose ujin me përjashtime të rralla dhe nuk kërkojnë ujë për ftohje. Turbinat me erë gjithashtu mund të zvogëlojnë prodhimin e energjisë elektrike nga lëndët djegëse fosile, gjë që rezulton në ndotje totale të ajrit dhe emetime të dioksidit të karbonit. Duke vepruar kështu, energjia e erës ndihmon në kufizimin e ndryshimeve klimatike. Όπως μπορείτε να διαπιστώσετε, η εκπαίδευση STEM προσανατολίζεται σε θέματα αειφορίας. Μέσω των μαθησιακών έργων STEM ενδυναμώνουμε τους μαθητές και τις μαθήτριες μας να γίνουν ενεργοί πολίτες, αφοσιωμένοι στο περιβάλλον, πολίτες που θα επιλύουν τα προβλήματα που τους περιβάλλουν, πολίτες που θα ενεργούν για να επιφέρουν την αλλαγή, διαμορφώνοντας λύσεις αειφορίας.